Γεια σας παιδιά, είμαι η Νίκη, καλώς ήρθατε και πάλι στο καινούργιο μου κανάλι. Σήμερα έχω να σας κάνω μια ανακοίνωση, αλλά πρώτα απ' όλα θέλω να πω ένα ευχαριστώ σε όλους όσους σχολίασαν στο βιντεάκι μου, στο βιντεάκι που λέγεται «Ρε δεν πάμε καλά, φαΐ». Όσοι δεν το έχετε τσεκάρει μπορείτε να το δείτε. Έχουμε διάφορες ιδέες για πρωινό και όλα αυτά, τα οποία είναι όλα υγιεινά. Οπότε μπορείτε να τσεκάρετε άμα θέλετε. Οπότε εξ αρχής θέλω να ευχαριστήσω την Άσια Ντάβαρη. Το αγαπημένο μου πρωινό είναι κρέπα με χυμό και τάμπλετ. Απλά εγώ αντί για τάμπλετ χρησιμοποιώ κινητό. Στέλλα Χανιώτη δημητριακά. Η Μιρέλα Rainbowloom, τέλειο βίντεο, σας ευχαριστώ. Το αγαπημένο μου πρωινό είναι το γάλα με cornflakes και χυμό. Η Παύ Πάβιαν λέει τέλειο, thank you. Η Τίνα Άλεξ, ναι. Το αγαπημένο μου πρωινό είναι κρουασανάκια με χυμό πορτοκαλιού. Τι έγινε παιδιά, όλοι γίναμε υγιεινοί και έτσι. Η Ninja Starlight που είναι η φίλη μου. OMG, θέλω οπωσδήποτε να το δοκιμάσω. Μου έδωσες ιδέα Νίκη, thank you. Inspiration. Παύ Πάβιαν πάλι, έχουμε τα ίδια πιάτα. Η Tudor Denise, νομίζω κάπως έτσι είχα πει και ήταν το σωστό. Το αγαπημένο μου πρωινό είναι τα δημητριακά. Και Τίνα Άλεξ, μπορείς να κάνεις βίντεο με μαγειρική που και που σε αυτό το κανάλι. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την ιδέα. Ναι, θα κάνω, γιατί είναι τόσο ωραία. Απλά θα χρειάζομαι πάντα ένα δεύτερο άτομο για να κρατάει την κάμερα και να αλλάξει. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το θέμα μας. Είχα σκεφτεί, επειδή στο Q&A η Σωτηρία από ΕΛ μου έστειλε μια ερώτηση που ήταν από θάρρος η αλήθεια και ήταν θάρρος να πάρω ένα φίλο μου τηλέφωνο και να του πω ότι είμαι έγκυος. Και τελικά πήρα την ξαδέρφη μου, αυτή φρίκαρε, μετά το κάνει στάτο στο Facebook, ξεφτυλιστήκαμε. Αλλά τέλος πάντων είχε πάρα πολύ πλάκα, εμένα μ' άρεσε και γι' αυτό σας έχω μια πρόταση. Θέλετε να παίξουμε θάρρος η αλήθεια? Ναι, αυτό πολύ καλά το ακούσατε. Yes, θα παίξουμε θάρρος ή αλήθεια. Θέλω να γράψετε κάτω από αυτό το βίντεο θάρρος, αλήθεια, τα πάντα και όσο μπορέσω θα τα κάνω. Και για να το κάνουμε πιο ενδιαφέρον, άμα καταντήσω να παίρνω 5 chickens, που σημαίνει ότι δεν έχω κάνει 5 πράγματα, 5 από αυτά που μου ζητήσατε τέλος πάντων. Να σκεφτώ. Ωραία. Θα μπω στο μπάνιο και θα με βρέξει η αδερφή μου με κουβά. Με τα ρούχα μου, ναι. Θα με βρέξει και θα γίνει ξεφτύλα σε όλο το YouTube. Αλλά δεν πειράζει. Πίστεψα ότι επειδή είναι καλοκαίρι προλαβαίνουμε να κάνουμε και άλλες μπουρδες, γιατί δεν έκανα καμία αυτό το καλοκαίρι. Γιατί όπως ξέρετε μου αρέσει να πηγαίνω για μπάνιο. Οπότε σκέφτηκα ότι θα έχει πάρα πολύ φάση να μην καταφέρω να κάνω 5 πράγματα για να κάνω εδώ μπάνιο. Τέλος πάντων, ναι, θα με βρέξει με κρύο νερό. Οπότε πιστεύω ότι θα έχει φάση. Αφήστε τα θάρρος, τα αλήθεια σας, τα πάντα και προσέξτε, βάλτε δύσκολα πράγματα για να μην μπορώ να τα κάνω. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ που τσεκάρετε αυτό το βιντεάκι. Σιγουρευτείτε ότι έχετε κάνει like και subscribe σε αυτό το βίντεο και σε αυτό το κανάλι. Αφήστε τις ερωτήσεις σας από κάτω και θα τα πούμε στο επόμενο μου βίντεο. Γεια σας!